είναι από τη Ρωσία, ζει στην Αθήνα, είναι καμαριέρα, είναι 52 χρόνων και δεν της φαίνεται καθόλου και τραγουδάει σεξ. Είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε? Πάμε. Και έχει και Walkman στα αυτιά. Δεν ξέρω γιατί το έχει. Καλησπέρα, Ανίτα μου. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, Επιτροπή. Καλησπέρα, κοινό. Σας αγαπώ όλους. Ζετέμ, σας αγαπώ πολύ. Μην μιλάτε λίγο, να σας πω τι γίνεται. Ακούει στο Walkman, είναι ειδική περίπτωση, ακούει στο Walkman τη μουσική και χορεύει για πάρτι της. Έχει ζητήσει να έχει Walkman στα αυτιά. Τώρα, πότε θα τραγουδήσει δεν το ξέρω αυτό. Ακούει μόνη της. Ακούει τη μουσική μόνη της. Να σου πω, και πεθαίναμε, στο ένα αγόρι μου τρελαίναμε, εύδομε και τα δούμε. Ακούει τη μουσική στα αυτιά της από το Walkman. Πεθαίναμε, για σένα αγόρι μου τρελαίναμε, και τα πω, πεθαίναμε, δούμε και σου δεχτούμε. Ακούει μόνη της τη μουσική, έτσι, στα αυτιά της για πάρτι της. Ευχαριστώ πολύ. Για πήγαινε. Καλησπέρα, Ανίτα μου. Καλησπέρα, Ράνια. Ακούγομαι. Ράνια μου, κοίταξε να σου πω κάτι. Ο τρόπος που έχεις επιλέξει να τραγουδήσεις δεν είναι πολύ... δεν αποδίδεται πολύ. Όχι, Ανίτα μου, να σας εξηγήσω τι έγινε. Ναι. Αυτό το τραγούδι μου δόθηκε τώρα, μόλις τώρα. Και εγώ δεν ήξερα, δεν παίζει η ορχήστρα, αλλά εγώ μου αρέσουν τα λαϊκά τραγούδια και τραγουδάω τα λαϊκά. Ναι. Μπορώ να πω ένα τραγούδι Ναι, λαϊκά. αλλά όπως καταλαβαίνεις, να έχεις εσύ το Walkman στα αυτιά και να τραγουδάς όποτε στη δίνει, Ναι. δεν μπορεί να καταλάβει κανένας Έχεις δίκιο, τίποτα. ναι. Κατάλαβες, είναι ψηλό... Αλλά μου είπαν η παραγωγή, γι' αυτό έκανα. Όχι, η παραγωγή σου είπε να ακούσει το τραγούδι να το μάθεις. Εσύ μου ήρθες με το Walkman και μου τραγουδάς ό,τι θες τη δώσει.